Πώς πάει η ερωτική ζωή σου? Εγώ και σαν γκόμενα την Τζούλια τώρα το καλοκαίρι και την πηδάω 5 φορές τη μέρα. Εσένα σε πηδάει ακόμα στήριο στον ονό σου. Δεν σας το έλεγα ρε παιδιά, είναι γκέι και το γκέι. Θα σου ξεστήσω τον κόλο. Πρέπει να ηρεμήσεις. Πολλά νεύρα έχεις. Ο Σοβράκο είναι. Τι περιμένεις να σου πει? Άσε με κι εσύ. Γαμώ την πουτάνα μου την περνάω. Όλοι με κατηγορούν για τις σεξουαλικές μου προτιμήσεις. Αλλά όμως, αν δεν ήταν ο Χάρη, ποιος θα γαμούσε τις κολότρυπες? Ακολεγιώσες εμστηρά μου κολαράκια, σας έλειψα. Είχα ένα μαύρο καλοκαίρι, με την καλή έννοια. Φέτος έχω στόχο να εισβάλλω σε όσες πιο πολλές ανδρικές κολότρυπες γίνεται. Για όσους δεν το έχουν καταλάβει ακόμα, δεν φοβάμαι να πω αυτό που πιστεύω. Με αποτέλεσμα να πέφτω διαρκώς θύμα σαρκασμού από το Λάκι. Ο Ντάμπλντορ είναι μεγάλος μακάκας. Πώς πάει μαλακισμένα? Εγώ είμαι η Κάμπριτζ, η καινούργια καθηγήτριά σας. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι είμαι λεσβία του κερατά. Μ' αρέσει να σκάβω γυναικείες τρύπες με το δάχτυλό μου. Μισώ όλα τα αρσενικά και αγαπώ όλα τα θηλυκά. Γι' αυτό και συμπαθώ ιδιαίτερα τον Ντάμπλντορ από εδώ. Λεσβιώνης αρέσει? Πρέπει να είναι καλή στο κρεβάτι. Φαίνεται έμπειρη, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να ικανοποιήσει τις ωρέξεις μου. Αυτό ήταν. Δεν τραβάει άλλο αυτή η κατάσταση. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Εσύ και ο Ντάμπλντορ ετοιμάζετε ένα όργιο τεραστίων διαστάσεων και δεν με καλέσατε. Επιτρέπετε καλέ να μείνω εγώ απ' έξω? Ξέρεις πόσο ταλέντο διαθέτω εγώ, ρε? Έχω βγει επί 3 συνεχόμενα χρόνια μης βάθος 50 εκατοστά. Ρε, δεν πάει να έχεις βγει και μη χτυπητό στον ουρανίσκο. Δεν παίρνεις μέρος με τίποτα. Καριόλι. Πρόσεχε τα λόγια σου, μουνόσκυλο του κερατά. Είσαι μια φτηνή πουτάνα του δρόμου και έχεις AIDS. Γαμημένη καλόγρια. Θες να τσακωθούμε, ρε μουνί? Μια εξπερμάτωση έχω. Σκάσε, πούστη! Εγώ και ο Χάρη τα έχουμε και μόνο εγώ τον χύνω. Χθες τον έχισα στον κόλο και το σπέρμα ξεχύλισε απ' έξω. Ασθενοφόρο καλέσαμε. Αν μου ξαναβρίσετε το γκόμενο, θα τελειώσω στα μούτρα σας. I had a great time. I love that big dick.